Είναι σε φορμόλι. Αυτά είναι ίδια δείγματα και έχουν μπει ήδη σε φορμόλι, δηλαδή για να διατηρηθούν. Ναι, για να διατηρηθούν. Είναι το μονιμοποιητικό. Να σταματήσει η διαδικασία της αποσύνθεσης του ιστού. Αυτό κάνει η φορμόλι. Στο τέλος της μέρας μπαίνουν σε αυτό το μηχάνημα που, όπως βλέπετε, έχει διάφορες δεξαμενές. Σε αυτές τις δεξαμενές, σταδιακά και για κάποια διαστήματα, βουτάει ο ιστός προκειμένου να αμφιδατωθεί. Να φύγουν τα υγρά, να σκληρύνει και να προετοιμαστεί για το επόμενο στάδιο, που θα είναι να το πλύσουμε μέσα σε ένα κύβο από κερί, από παραφίνη. Ο στόχος μας είναι να μπορέσουμε να τον κόψουμε σε πολύ λεπτές φέτες πάχους 4 μικρά. Άρα λοιπόν εδώ γίνεται η αφυδάτωση και ολοκληρώνεται η μονιμοποίηση ώστε ο ιστός μας να μείνει παγωμένος στον χρόνο, σταθερός, που λέμε ταχεία βιοψία. Αυτό είναι το μηχάνημα που γίνονται οι ταχείες βιοψίες. Η ταχεία βιοψία γίνεται όταν σε ένα χειρουργείο πρέπει να καθοριστεί αν υπάρχει καλοήθεια ή κακοήθεια, γιατί αυτό θα καθορίσει τι επέμβαση θα γίνει περαιτέρω. Άρα λοιπόν μας στέλνουν έναν ιστό φρέσκο, όχι μέσα σε φορμόλι, τον κόβουμε με τον ίδιο τρόπο που σας δείξαμε προηγουμένως και τον παγώνουμε. Μπαίνει σε ένα παγάκι, σε ένα κύβο από πάγου. Και κόβεται σε αυτό το μηχάνημα επίσης σε λεπτές τομές, που τις βάφουμε με μια ταχεία διαδικασία και σε ένα διάστημα 20 λεπτών περίπου έχουμε καταφέρει να τον φτιάξουμε έτσι ώστε να τον δούμε στο μικροσκόπιο. Τόσο γρήγορα για να δοθεί άμεσα απάντηση στο γιατρό δηλαδή, έτσι. Ναι, στο χειρούργο. Πιο αδρά, πολλές λεπτομέρειες δεν μπορούμε να δούμε σε αυτή τη διαδικασία, αλλά μπορούμε να δούμε όμως αν είναι κακοήθεια, ώστε να ξέρει ο χειρουργός να προχωρήσει στη χειρουργική επέμβαση. Αφού τελειώσει την αφυδάτωση, θα έρθει εδώ και σε αυτό το μηχάνημα θα τον κλείσουμε μέσα σε ένα κύβο από κερί, που το λέμε παραφίνη εμείς. Εδώ είναι τομές ιστού που σας δείξαμε, κλεισμένες σε έναν κύβο παραφίνης. Στη συνέχεια, βλέπετε ήδη τις παρασκευάστριές μας, ότι μπορείτε να πλησιάσετε. Κόβουν αυτούς τους κύβους από κερί και παίρνουν πολύ λεπτές φέτες, τομές, πάχους 4 μικρών, από τον ιστό που έχουμε κλείσει μέσα. Αυτή η διαδικασία είναι ενδιαφέρουσα. Εδώ κόβεται ο κύβος. Απαιτεί πολύ λεπτές κινήσεις, γιατί είναι πάρα πολύ ευαίσθητο. Οι τομές έχουν πολύ λεπτό πάχος. Και στη συνέχεια το πετάνε, το απλώνουν μέσα σε ένα υδατόλιτρο. Ένα μπανάκι που έχει νερό. Αυτές είναι οι ειδικομένες τομές που έχουν πλέον. Και θα δείτε πώς τις ψαρεύουν για να τις βάλουν πάνω σε κάποιες γυάλινες πλάκες. Εδώ λοιπόν έχουμε 6 τομές από τον ιστό που ήταν κλεισμένος μέσα στο κυβάκι παραφίνης. Όπως βλέπετε είναι διαφανής. Αυτό δεν μπορεί να το δούμε στο μικροσκόπιο γιατί χρειαζόμαστε Ναι. Χρειαζόμαστε το ιστή. Εδώ βάφονται οι ιστοί αυτοί οι διαφανείς. Ναι. Για να μπορέσουμε να τους δούμε στο μικροσκόπιο, γιατί αλλιώς είναι τελείως άουρα. Εκεί λοιπόν έχουν βγει από αυτό το μηχάνημα και είναι βαμμένοι. Και αυτοί είναι έτοιμοι να τους δείτε στο μικροσκόπιο, δηλαδή. Για να τους δούμε στο μικροσκόπιο. Περνάει δηλαδή όλη αυτή τη διαδικασία. Ναι, δεν θα το φανταζόμασταν ποτέ ότι όταν μας παίρνουν κάτι για βιοψία που μας περνάει ολόκληρη αυτή τη διαδικασία. Νομίζω ότι αυτό είναι ένα κομμάτι που αγνοεί ο κόσμος. Νομίζω ότι κόβουμε ένα κομματάκι και το κοιτάζουμε κατευθείαν. Δεν γίνεται αυτό. Ουσιαστικά είναι μία μέρα μέσα στο παρασκευαστήριο μέχρι να ολοκληρωθεί η διαδικασία που γίνεται εκεί. Και μετά περνάει από όλη αυτή τη διαδικασία, 1 με 2 μέρες ακόμα. Χρειάζεται οπωσδήποτε για να ολοκληρωθεί, να βαφτεί και να είναι σε αυτή την κατάσταση ώστε να μπορούμε να τον δούμε. Οπότε μετά παίρνουμε το περιστατικό που μπορεί να είναι. Εδώ τι θα δούμε τώρα. Λοιπόν, εδώ λοιπόν το περιστατικό έχει ολοκληρωθεί σε ό,τι αφορά το στάδιο της Παρασκευής. Έχουμε τα πλακάκια με τον ιστό βαμμένο πάνω. Κάτσε, δεν πειράζει. Και εδώ πέρα. Θα τα δείτε δηλαδή στο μικροσκόπιο πια. Ναι, αυτό το περιστατικό τυχαίνει να είναι ένας καρκίνος του μαστού που έχουμε επεξεργαστεί το υλικό μας, έχουμε πάρει το μέσα από τον όγκο, το μέσα από τους λεμφαδένες. Οπότε θα το δούμε στο μικροσκόπιο για να καθορίσουμε τον ιστολογικό του τύπο και να δούμε κάποιους προγνωστικούς και προβλεπτικούς δείκτες. Δεν ξέρω αν φαίνεται εκεί. Δεν θα φάνει κάτι. Λοιπόν, εδώ τι βλέπουμε, γιατρέ. Εδώ βλέπουμε μια τομή από ένα βασικοκυταρικό καρκίνωμα δέρματος, τα οποία βασικοκυταρικά είναι συχνά καρκινώματα
τα θεωρούμε σχετικά αθώα γιατί έχουν πάρα πολύ καλή πρόγνωση και πολύ καλή πορεία στη συνέχεια. Και απλά εδώ είναι μια αντιπροσωπευτική τομή που δείχνει τη μετάπτωση από το φυσιολογικό, όπως κινούμαστε με το βελάκι, στον καρκίνο. Εκείνο το κομμάτι δηλαδή είναι που θεωρείτε ότι... Αυτό εδώ είναι οι ομάδες από τα καρκινικά κύτταρα που έχουν αρχίσει και αναπτύσσονται και κατεβαίνουν προς τα κάτω στο χώριο του δέρματος, και ανάλογα με το βαθμό και με το βάθος διήθησης προσδιορίζουμε το κατά πόσον και είναι και επαρκής η εξαίρεση της βλάβης, γιατί πολλές φορές μπορεί αυτό το νεόπλασμα να φτάνει κάτω από τα χειρουργικά όρια. Οπότε εκεί πρέπει να γίνει δεύτερη επέμβαση για καθαρισμό και για να γίνει ευρύτερη εκτομή, δηλαδή των υπολοιμάτων, ώστε να μειώσουμε πολύ τις πιθανότητες αυτή η βλάβη να κάνει στο μέλλον κάποια υποτροπή.